Dapat kapıyor. Δεν είναι τουρκικό τούνι, ελληνικό. Αυτός από το ΙΕ, μόλις έφυγαν από εδώ με την ανταλλαγή, πήγε στο Πλουμάρι στη Μυτιλίνη και έκαμε το ίδιο. Το ίδιο καφενείο είναι και στο Πλουμάρι στη Μυτιλίνη. Αυτός που έφτιαξε το κτίριο αυτό, έχει φτιάξει απέναντι μεριά, στην Τουρκία. Έχουν έρθει άνθρωποι και μας το έχουν πει. Όπως είναι αυτό λέει το κτίριο, είναι και αυτό απέναντι. Το ίδιο λέει, δίδυμα. Ve 8 saat boyunca sırtında Konuşma lan sen. Εγώ τα αγαπώ γιατί οι πατέρες μας εμάσανε και μας λέγανε εμείς εσνίαμε μαζί και είτε καυγάζε κάναμε είτε πράγμα. Όταν ήμασταν πάει. Δεν πάει μάθαμε. 60 χρόνια, 65 χρόνια έχουμε πάει. Μια βολά στα παλιά, 40 χρόνια, 50 χρόνια και αμπρός, ήταν πάει όλοι, κατέχανε ελληνικά και κουβεντιάζανε ελληνικά όλοι. Εδώ είμαστε λίγοι απομείναμενοι. Ένας, δυο, τρεις, κύρωσες 4, ο Καβέντης 5 ξενομάτοι είμαστε. Οι άλλοι δεν κατέχανε ελληνικά, δεν απομείνανε. Αλλά εδώ το καφενείο του είναι πειρακτήριο πολύ. Πειράζει ο ένας τον άλλον. Ξεχνιέσαι, όταν παίρνεις χαρτάκι τώρα έτσι, ξεχνιέσαι. Του Νάσου είχε δούβερ. Ναι, φίλογος. Βγάλαμε και το Σαμαράσο στην Ελλάδα. Άρα σπασμένο περιπρόξιμο κι αυτό. Έκλεψες πάλι. Κυρίως είναι η παρέα που θα βρεις την παρέα ή ξέρει ο φίλος σου που θα σε βρει. Το στέκι το δικό μου είναι εδώ. Του Κώστα είναι στο άλλο το καφενείο. Ξέρει που τον ψάχνει να βρει. Σκολάζει από τη δουλειά. Τελειώνει η δουλειά. Πρέπει να έρθει στο καφέ να δεις ένα φίλο. Το καφενείο σμίγουμε οι φίλοι. Να νησούμε τα κλόνια μας, να σηκαγαλιαστούμε, να σηκαγαλιαστούμε. Θέλετε να πίνει καλά, πάει το καφενείο μετά. Είναι με την έκανε καλά, πάει το καφενείο. Από κουκουσάρι, εδώ σου πέντε εδώ. Για
Τότε πότε είδες τώρα, αφιλότιμη. Ντοϊντούνιερ, Ντοϊντούνιερ. Ο τόπος από γεννήθηκε δεν είναι. Ο τόπος από πλώς και χορτέρης είναι. Καλά ρε. Ναι. Καλά. Γιατρέ, τα ιατρικά, τα χάψα και τις άλλες. Μα αφού από μια πληγή αυτή άνοιξε κι άλλες, διάλεγε το χούι σου και πώς θα στο κόψω, οπότε θα γίνεται καυγάς, να μην μπορέσω. Είχα καρδιά σαν το βουνό, μου αράισε σαν σένα. Ώστε να ζω, θα βλαστημώ τη μάνα που σε γέννη. Μιλιόμουν σαν κυρίτσε, Γιουνάτια μιλιόμουν.